είναι κατά κάποιο τρόπο ένα προϊόν telemarketing, αλλά θα σας εξηγήσουμε γιατί είναι στο νούμερο, γιατί είναι φοβερό αυτό. Το προϊόν, το telemarketing είναι αυτό εδώ. Προσφορά αξιόλογη, σημαντική έκπληξη και θα το διαπιστώσετε αμέσως τώρα. 39 ευρώ. Σας δίνουμε λοιπόν ένα βραχιόλι τιτανίου. Ένα από αυτά τα βραχιόλια θα γίνει δικό σας. Θα δείτε λοιπόν βελτίωση σε πονοκεφάλους, σε ημικρανίες, σε μουδιάσματα, στο άγχος, στην αϊπνία και το στρες, στην καλύτερη κυκλοφορία του αίματός σας, στη σεξουαλική ψυχρότητα, στην κλιμακτήριο βελτίωση των πόνων της κλιμακτερίου, κυρίες μου, σε ευστάθεια, ισορροπία, αντοχή και περισσότερη δύναμη. Βελτίωση στη σεξουαλική ψυχρότητα, θα γίνεις πιο ψυχρός. Τιτάνιο. Η ουσία είναι ότι αυτό είναι το προϊόν, παιδιά. Αυτό το βραχιολάκι, το οποίο κάνει 39 ευρώ, αλλά κάνει 39 ευρώ γιατί φτιάχνει τα σεξουαλικά του πονοκεφάλους, όλα αυτά τα φτιάχνει. Με το τιτάνιο που στο πόδι τι έχω να κάνω. Αλλά αυτό το βραχιολάκι λοιπόν που είναι το προϊόν έχει και δώρο. Ναι, δες δώρο που έχει το βραχιολάκι. Και το βραχιόλι τιτανίου 39 ευρώ και δώρο έκπληξη. Ένα στεγνοτήριο λοιπόν είναι το δώρο μας κομπλέ. Ο θάλαμος είναι αυτός λοιπόν εδώ. Μέσα υπάρχουν οι συγκεκριμένες κρεμάστερες για να κρεμάσετε τα ρούχα που θα βάλετε μέσα. Και στο κάτω μέρος θα δείτε υπάρχει ο φυσιτήρας εδώ και με το ζεστό αέρα στεγνώνετε μέσα στο σπίτι σας λοιπόν, χωρίς να χρειαστεί να βγείτε και να απλώνετε. Αυτό που έχει μεγαλύτερη αξία είναι ότι το στεγνοτήριο μας είναι δώρο και το παίρνετε αγοράζοντας και μόνο το βραχιόλι τιτανίου. Παίρνεις το βραχιολάκι ρε, και σου δίνουν το θάλαμο του στεγνοτηρίου, κρεμάζεις, απλώσεις ηλεκτρικά μπλόουερ από πάνω που βγάζεις. Συγγνώμη να ρωτήσω, μήπως πήρες το χαρτί και το διάβασα να μάθω, δηλαδή το προϊόν είναι το αυτό και το δώρο το βραχιολάκι, γιατί δεν βγάζει νόημα. Για νομίζω στην Ελλάδα το 2014 θα βγάλουν τα πουκάμεσα και θα μπουν οι Έλληνες μέσα στο στεγνοτήριο. Με το φυσιτήρα έτσι, μέσα στο ιγκλού. Όλοι θα πάρουν βραχιολάκια για να ζεσταθεί το κοκαλάκι σου. Γυναίκα, βάλε το παιδί μια μισή ώρα στο στεγνοτήριο. Και μετά μένω εγώ. Σε παγώνω τον παππού μετά. Τέλος πάντων το βραχιολάκι έχει δώρο το στεγνοτήριο. Παναγία μου και Θεούλη μου. Ψάξαμε, εμείς λέμε, είναι αυτό που κάποια τακτική των προϊόντων στα telemarketing. Και βρήκαμε, παιδιά, και άλλο προϊόν που είναι στην ίδια φάση περίπου στην ίδια φάση. Και σας παρουσιάζουμε το καταπληκτικό αυτό προϊόν. Το Toin Toin. Όλοι το ξέρουν. Να πούμε εδώ ότι η εκπομπή περιέχει τοποθέτηση προϊόντων. Και όχι ένας απλού προϊόντος του Toin Toin. Κυρίες και κύριοι. Σας παρουσιάζουμε το Toin, ένα απαραίτητο αξεσουάρ για ολόκληρη την οικογένεια που δεν πρέπει να λείπει από κανένα σπίτι. Με μοναδικά ελαττήρια που κουνιούνται πάνω κάτω κάνοντας Toin σε πολλά χρώματα και σχέδια για περισσότερη απόλαυση. Κάντε δώρο ένα Toin στην καλή σας. Φοριέται και στο δεξί σαν κόσμημα. Το Toin είναι η απάντηση στην κρίση. Μπορεί να κρατήσει για ώρες απασχολημένη ολόκληρη την οικογένεια. Τηλεφωνήστε τώρα στον αριθμό που βλέπετε στην οθόνη σας και αποκτήστε ένα υπέροχο Toin στην εκπληκτική τιμή των 9,99 ευρώ. Ένα από αυτά τα Toin θα γίνει δικό σας. Το Toin λειτουργεί χάρη στο συνδυασμό του νόμου της βαρύτητας και του νόμου του Hook, που περιγράφει την ελαστικότητα ενός υλικού όταν αυτό παραμορφώνεται υπό την επίδραση εξωτερικής δύναμης. Προσοχή στις απομιμήσεις. Με κάθε αγορά ενός δώρο, ένας υπέροχος ουρανοξύστης 70 ορόφων αξίας 600 εκατομμυρίων ευρώ για να κατεβαίνει τις σκάλες με τις ώρες. Κυρίες και κύριοι, αυτό είναι ένα διακριτικό δώρο που συνοδεύει το καταπληκτικό προϊόν Toin Toin.